Photostar εδώ. Και Magic John. Και από ό,τι βλέπετε ξεκινήσει μια καινούργια σειρά Adventure Map. Το... Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Ναι, συνέχισε. Και ναι, αυτό. Εδώ το μας λέει λίγο για το backstory. Δεν νομίζω να μας νοιάζει. Ναι. Ε, Απλώς, δεν μπορείτε να καταστρέψετε τίποτα. Βασικά μπορούμε, αλλά Ναι, εμείς δεν θα καταστρέψουμε. Ξαναφυτρώνουμε. Ωραία. Μπορούμε να βάλουμε levers, μοχλούς μόνο πάνω σε χρυσό. Σε χρυσό μπλοκ. Και μπορούμε να κάνουμε craft τα πάντα. Ας ξεκινήσουμε. Πάμε. Πάμε. Αυτό εκεί πέρα τώρα τι είναι, χωριό. Α, και κάθε, κοίτα, βλέπεις αυτό που είναι ένα θαυμαστικό. Ναι. Κάθε κίτρινο θαυμαστικό είναι ένα quest και το κόκκινο θαυμαστικό είναι το τελευταίο quest. Οκ. Πάμε στο Α. quest. Ένα στόνχο. Έλα ρε μαλάκα. Farmer Jones. Ο John. Quest. Farmer John want to see your skills with the hoe. Go till his field. Όπα κάτσε, περίμενε, chest. Ωραία. Πώς ανοίγει. Έλα πήρα φαγητό. Πρέασε τον αμύλο. Κοίτα stick. Τι άλλο πήρες? 2 sticks και ένα μήλο. Ωραία. Κάτσε γιατί πρέπει να κάνουμε τώρα μια πλακή εδώ. Χα. Τι καλλιεργείς. Δεν ξέρω, έτσι λέει το quest. Α. Τώρα σε τι δρόμο βγάζει αυτό? Στάχια μάλλον. Τι Το μαλάκας, σε πέτρινο, έχει βάλει πέτρινο τοίχο. Δεν πειράζει. Ποιος ηλίθιος. Και the log to West dirt blah blah blah. Σιδερένια πόρτα μιλάμε. Α, 22 torch, ένα lever και 5 ψωμί. Πω, μιλάμε, σε βλέπω από μέσα. Όχι τώρα, σε Ωραία. βλέπω. Πάρε 3 ψωμί. Thank you my friend. Δεν είμαι φίλος. Οκ. Χα! Έλα, πού είσαι, πού πήγες. Ω, έλα. Πάρε. Πού. Μες στο σπίτι. Ποιο σπίτι ρε μαλάκα. Το αρχικό ρε βλάκα. Α, Πάρε μία γραμμή. Πάρε ένα σπαθί, μια πανοπλία και μπότες και φαΐ. Μην τα πάρεις όλα. ένα σπαθί. Μία πανοπλία, Πάρτι. μπότες και φαΐ. Όχι, και τα 5 πάρε. Α, και τα 5. Ωραία. Ωραία. Αυτό. Πάμε. Χώρατα. Ναι, τώρα τα φορέσω. Όλα τα φίλε. Τώρα, φοράω τώρα το φόρεμά μου. Παντελόν δεν έχουμε, δεν πειράζει, θα είμαστε με γυμνούλικα με το βρακάκι. Άκουσες μια έκρηξη? Όχι. Άσχετο, αλλά δεν πειράζει. Όχ. Εκράγηκε το τέτοιο, το θαυμαστικό. Πω γαμάτο. Και καλό ότι τελείωσε. Πω. Πάμε, συνεχίζουμε. Ναι, κάτσε να δούμε τι έχει εδώ. Ω! Μια μυστική είσοδο, η οποία δεν είναι καθόλου μυστική. Α, έχει 10 όχι γαλοπούλες. Κοτόπουλα. Γαλοπούλες. Ναι, άντε. Πάρε 10. Παίρνω 10. There are chests with food, the supplies hidden. Ωραία, εδώ θα ερχόμαστε να παίρνουμε φάι. Κάτσε. Finding them will easy. Ωραία, Εσύ πάμε. διαβάζεις, εγώ σου ακολουθώ λοιπόν. Όπα, πού είμαι τώρα, κάτσε, μπερδεύτηκα. Συνεχίζουμε. Προς τα πού πήγες ρε. Α, από εδώ. Ωραία, you scored. Ωραία. Εγώ προχωράω. Don't play on peaceful. Δεν με νοιάζει, είμαστε στο easy. Resident. Α, για περίμενε. Ωραία. Άντε ρε. Κάτσε. Options. Video settings. Πού είναι το void? Άκουσα μια μηχανή ή κάνω λάθος. Έκλασα. Α, Κάτσε. Εντάξει. Πάμε. Πάμε στο περίεργο βουνό. Το με ένα- This is Creeper Quest. Α, εμένα μοιάζει Πω σαν μαλάκα. σαν τρίψα. Γαματό. Ναι. Γαματό. μια τρύπα σαν το... Σκάσε με τις τρύπες. Ω μαλάκα, ένας ανεμόμυλος εκεί πέρα βλέπω τα γαμάτα. Γαμάτο, Κοιτάξτε το τοπίο παιδιά. Πω. Ωραία, Δεν εσύ. πρέπει να βλάκα με όλο αυτό, ξέρεις πόσο ψωμί θα μπορούσαμε να φτιάξουμε. Ναι. Αλλά δεν επιτρέπει να και το εδώ έχει σπάσουμε. και κάστρο εδώ. Μην πάμε πρώτα στο μεγάλο μέρος. Πάμε από τη μεριά του ανεμόμυλου. Μου λαγκάρει και λίγο γαμάτα. Δεν πειράζει. Φταίει το Fraps. Α. Το Fraps φταίει για όλα. Κοιτάω ψωμί, Ε,
Πω. Μαλάκα. Λέει. Διαλάω και ξανά. Έχει φάρνες. Έλα. Έχει πόρτα, ξέρεις. Α, εντάξει. Έχουμε τίποτα άλλο να πάμε, όχι. Ω, γουρούνια. Καλά και γαμό τον έχει κάνει τον κεταράχτη. Τι έχει. Ω. Ου. Τι Έχει. μαλακίες κάνω εγώ τώρα, δεν Έχει πειράζει. Πολ. Τι έχει. Α, βρήκα 2 μήλα και κολ. Ναι. Και 2 iron. Και άλλα 2 κολ. Ωραία, φέρε μου ένα iron. Όχι. Καλά, φέρε μου τα πάντα. Όχι και enchanted να κάνεις, αλλά δεν έχουμε level γιατί δεν έχουμε σκοτώσει τίποτα. Ρε βλάκα, όλα τα πήρες. Και Α, ένα μανιτάρια. ψωμί και ένα βιβλίο. Πήρα bowl, μανιτάρια. Βιβλίο δεν μπορώ να το ανοίξω από ό,τι βλέπω. Τα μανιτάρια και το ball χρησιμεύουν γιατί είναι μανιταρόσουπα και είναι πολύ καλή μανιταρόσουπα, αλλά. Ναι, είναι Α, θετική βρήκα για τους... 4 μπισκότα. Αλλά δεν ξέρω πώς να την φτιάχνω. Οπότε δεν με Γιατί ποιος νοιάζει. ξέρει. Αυτοί που ξέρουν. Πάρε 2 μπισκότα. Όχι τα μπισκότα, μπισκότα. Παπαδοπούλου είναι ή είσαι ερέτης. Αυτά είναι τσιγάρα, λάθος. Είναι μπισκότα σε ρέτης με καπνό μέσα. Κι αν πήγαινε εδώ στη σκάλα και πάρε τα υπόλοιπα που έχουν μείνει. Α, οκ. Ναι, μη σε βλέπω όμως έτσι με το κουστούμάκι γιατί με τρομάζεις. Ρε βλάκα, είμαι σε εξοκοστομάκι. Πώς ανεβαίνω. Καλά, χαίστηκα τώρα. Είσαι βλάκας, ηλίθιος. Χιμπατζοή, δεν πήγε άνθρωπος με τρίχες αυτιά. Ναι, λοιπόν, πάμε πιο πάνω. Στον έχει- ανεμόμυλο. Κατέβηκες κάτω, ρε βλάκα. Έλα, έχω βγει έξω από το σπίτι. Είμαι στον ανεμόμυλο. Να με Μπαίνω μέσα. φωνάζεις γιατί φοβάμαι. Τα γουρούνια. Ω, βρήκα 15 wheat. Περίμενε μαλάκα, όλες τα παίρνεις. Ω, κάτι θα βρω και κάτι. Όπα. Εγώ λαγκάρω, πολύ λαγκάρω. Τι έχει εδώ μέσα. Θα μπεις εσύ. Ναι, πώς ανεβαίνω όμως. Στη σκάλα. Κοίτα πίσω σου. Α. Έχει εδώ σκάλα ηλίθεια. Α, ναι. Πρόσεχε μην μπες εδώ γιατί κάτι είναι. Καλά, κλείστο τώρα. Α, μαλάκα. Ζεις ακόμη. Ω, βρήκα enchanted armor σε leather. Α, βρήκα τα καλύτερα. Ζεις ακόμη. Ναι, ηλίθιε. Έχασε ζωή. Όχι. Αφού νερό είναι, ρε μαλάκα. Το ξέρω, γι' αυτό δεν έχασα ζωή. Και πού εμφανιστήκαμε. Σε μία μαλακία, μάλλον. Μην Έλα, ρε πας- μαλάκα, όλα τα παίρνεις. Δεν με νοιάζει. Α, έχει σκαλάκια από εδώ. Σερβιέτα. Α, Σερβιέτα, ξέρεις τι σημαίνει. Ρε μαλάκα. Δεν Sorry, βαράς. Το ρεύμα με παρασέρνει. Έλα από εδώ. Ξέρεις τι σημαίνει σερβιέτα. Έλα. Από πού. Πάνε σκαλάκια. Ξέρεις τι σημαίνει σερβιέτα όμως. Δεν μου πες να σε ρωτήσω. Δεν με νοιάζει τι σημαίνει. Καλά, θα ανέβω εγώ και θα σου κάνω τι πει, βαρέθηκα. Ανεβαίνω. Ακούω ένα Γιάννη. Πες μου ότι σε φωνάζει η αδερφή σου. Πες μου ότι φωνάζουνε. Φωνάζουν οι αδελφές μου, ναι. Είναι λογικό γιατί είναι τι- ακόμη στην ηλικία της Πού με έφερες ρε μαλάκα πάλι. Σε έφερα πίσω, πάμε στο κάστρο. Ωραία, εγώ μια χαρά ήμουν. Στον ανεμόμυλο είχα φτάσει. Ωραία, εγώ σου λέω πάμε στο κάστρο, αλλά Εγώ θα έπεσα στη φτιάξω. θάλασσα. Εσύ ηλίθιος, το ξέρεις. Το ξέρω. Πώς θα ανεβώ τώρα όμως. Θα πάω από την ακτή. Καλά, μιλάμε τρομερός, είμαι θεός. Μιλάμε. Μπορείς να Δεν εξτραφώ. μιλάει κανένας. Έλα, γαμώτο, πώς θα ανέβει. Τώρα δεν μπορώ να ανεβώ όμως. Α, μπορώ. Οπα, κάτσε. Τι λέμε, τεφερέ με. Εσύ ηλίθιος. Και καλός μου φίλος. Κλείσε το βίντεο μία. Θα το κλείσω το βίντεο. Θα το κλείσεις. Ναι, περίμενα όταν βγω Με από το 3. 1, 2, 3.